Να βγάλει την κατσαρόνα από τα νούτρια, μάνα. Λοιπόν, τσακάλια, το challenge έχει τελειώσει από τώρα. Άμα θέλω, βγαίνω ο νικητής πριν καν αρχίσει. Τζάμπα ήρθαν τα παιδιά. Πρόσωπο δεν αλλάζει. Clear. Ούτε δάκρυ. 2 challenge νικητής. Πάμε και το τρίτο. Στο χέσιμο δεν ξέρω μα. Γιατί το δεύτερο με πείραξε. Το τρίτο θα έγινε με καιρό. Είχαμε ένα καλό ημίχρονο, η ομάδα τα κατάφερε. Ούτε σταγόνα γάλα δεν θα πιω. Μην μου βάλουν καν στο ποτήρι. Τίποτα, μόνο βότκα, λίγο νεράκι βασικά, τίποτα άλλο. Δεν γίνεται καθόλου. Αυτά που τα τρώγεις. Στο καράβι πρωινό. Με, έτσι σκετά. Με ταμπάσκο έξτρα γιατί δεν είναι εκεί. Και με βίδες. Με βίδες. Χάλα με βίδες το πρωινό. Εγώ η δήλωσή μου είναι ότι πρώτα θα βγω εγώ. Γιατί ξέρω πως είναι. Τώρα κάτι άλλες δηλώσεις από εκεί. Άρα δάς ο πρώτος θα βγει καλά. Κατά 80%. Πέτρο, για να δώσω τη δήλωσή σου γιατί δεν σε έχουμε σαν να δηλώνεις. Τι να δηλώσω. Θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο να το κατεβάσουμε όλο. Χωρίς κανένα δάκρυ στο μάτι μας. Σκληρός. Έτσι. Όπως ο χαλαρός είμαι τώρα θα είμαι και μετά. Οι κανόνες είναι ότι τρώμε, όποιος το φάει όλο χωρίς να πιει γάλα νικάει, παίρνει 50 ευρώ από τον καθένα μας. Ουι! Κοίτα πως είναι μαλάκα. Ο θάνατος ο μαύρος. Κοίτα πως είναι μπρο. Ναι ρε φίλε, Σαν πίσα είναι. παρά είναι μαύρο. Ρε μάλακα με τη μυρωδιά και για τη μύτη. Ναι, ρε. Πρώτα θα αποχωρήσει από το παιχνίδι είναι ο Κουκάης. Πέτρο, ποιος θα βγει πρώτος. Ποιος θα φύγει πρώτο. Ναι. Ρε φίλε, τον Αλέξο να πω γιατί δεν τον ξέρω. Ποιος θα βγει πρώτος. Ο Βαγγέλης. Ο Βαγγέλης. Ποιος θα βγει πρώτος. Πόρτα έτσι. Ο Κοκάη. Βαγγέλη, ποιος θα βγει πρώτος από το παιχνίδι. Εγώ νομίζω φίλε. Ποιος θα βγει τελευταίος. Ο Μάικ. Εσύ. Μιχάλης. Μάικ. Ο Σόφ έχει λέει ότι μπορεί. Βαγγέλη, εσύ ποιος πιστεύεις. Το φαβορί είναι ο Μάικ. Απαλό, δεν θα κάνω καν αντίδραση. Εγώ κάθομαι προς το Μάικ. Θα καταλάβει ποιος είναι το αυθεντικό και ποιος είναι ο κομπάρσος. Ποιος πιστεύεις ότι θα βγει πρώτος από το παιχνίδι. Θα βγει κλασικά ο Κουκάη, ο Μπάιν θα βγει δεύτερος με τον Βαγγέλη και τελευταίο θα βγει ο Μάικ μετά εγώ. Εγώ θα κερδίσω. Με το που δω ότι βγαίνουν όλοι θα το έχω φάει και όλοι. Μπορεί να φάω και το δικό τους γιατί πεινάω. Είναι με τη θέληση. Εγώ δεν το κάνω με τη θέληση. Αν βάθουμε κάτι, εγώ δεν θέλει τι παίρνει ο Βαγγέλης. Βουρ! Ξεκινήσω. Ο Πέτρος ούτε την πρώτη μπουκιά δεν θα αντέξει. Ούτε την πρώτη. Μπήξε τα πάει μάστα. Νερό πίνουμε. Αλλά και. Νερό μόνο. Αυτά τρώγω στο παππόρι, παιδιά. Πρώτος δεν γίνομαι καθόλου. Είναι πιο πολύ και αυτή η μαλακία τα... Ούτε αντίδραση. Μάικ, σε βλέπω άπεχτο. Ο Μπίξοφ θα τελείωσε κιόλας πάντως, μαγκές. Τέλος, Μπίξοφ! Απλό. The winner! Εγώ τα έδωσα 50 σε σένα. Τα στάξα. Όχι, δεν άπιο, εγώ δεν χρειάζομαι καλά. Μπίξοφ, Μπίξοφ. Big winner, big winner. Εγώ τα έλεγα. Δηλαδή, αν όποιος ποντάρει σε μένα πάντα νικάει. Big winner. Μάικ, δεν σε βλέπω καλά. Νερό. Νερό επιτρέπεται. Α, χρειαζότανε. Για ένα διάλειμμα ενός δευτερολέπτου. Το έλα εδώ, ρε, σε βλέπω. Τι μας τρώγω, Γάι. Όλα μες στο πιάτο είναι ακόμα. Δεν αυτά δεν τα τρώγεις με βίδες. Ο Σόφ τα έχει πάει όλα απ' έξω. Θα πεθάνουμε βέβαια. Όχι, δεν μπορώ. Χωρίς αντίδραση. Εγώ αντιδράσει. Αντρέα, εδώ. Πήγες. Τέλος μπρο, δεν. Έσταξες. Δεν τα τρώγεις σε καράβι. Δεν γίνεται καθόλου. Άλλη μία μωρή. Τα ματάκια τους Αντρέα. Όχι, καμία. Όλα κλαμμένα. Δεν πεθάνω. Άρε Μάικ. Τι έπαθες ρε. Τι έπαθες εγώ. Αλλά όταν αναπνέεις πώς να είναι full bro. Ούτε σταγόνα γάλα δεν θα πιω. Αντίδραση, ούτε κλάμα. Εντάξει, λίγο κλάμα ρίξε επειδή είχε υγρασία έξω. Δεν σταματήσεις τώρα γαμώ τη μάνα της. Τι έγινε. Αγγέλη, με λίγες πρώτες δηλώσεις. Τα πολύ καυτά προκαλούν αιμορροίδες. Όχι ρε μαλάκα, δεν μπορώ. Πέτρο, ηρέμησε αγόρι μου. Αγάπη, να δείχνω εσύ με καρέλη. Πόσο χαλαρός είμαι τώρα θα είμαι και μετά.
Φίλε, τα νιώθω εδώ ρε παρά το κεφάλι μου. Τι έπαθες ρε Γουγάη? Χαρά είναι, ρε, πάμε να μου Για να σε δω. Εγώ να πάω ανάστα. Δεν γίνεται καθόλου. Μάικ τα παράτησες. Δεν ήταν τώρα ωραία φίλε, θα γυριστώ, αλλά... θα πεθάνω. Και πια πρώτο τελευταίος γάλα. Τόσο σκληρά Πέτρο τα πράγματα. Μου το κατεβάσω τέρμα. Το αφήνω εδώ να το δώσω και. Όσο χαλαρός είμαι τώρα θα είμαι και μετά. Πολύ υπερβολή είναι. Τα παιδιά δεν κάνουν. Άμα έχει κανένα κανατρικό challenge για μένα, φωνάχτε με. 1,95 κιλά. 95-110 κιλά, φίλε, όποιος βγει μαζί μου 1v1, έχω χάσει. Έχει χάσει. Μια δήλωση Πέτρο. Καμία. Τόσο χάλια τα πράγματα. Τα ξανά τρώγες? Δεν ήταν τα πίτρια. Εγώ που τα τρώγα στο καράβι όμως. Ούτε για πλάκα? Θα μιλήσω δεν μπορώ, μαλάκα, τι μου λες. Δεν τα ξανά τρώγες ούτε για πλάκα? Κάτσε εδώ που φυσάει. Όσο χαλαρός είμαι τώρα θα είμαι και μετά. Άμα πάει είναι σαν άτσα πονά. Κοκάι τα ξανά τρώγες? Με τίποτα. Δεν γίνεται καθόλου. Μπάιρον τα ξανά τρώγες? Το πρώτο ήταν full, τα έφαγα σχεδόν όλα. Αυτό ήταν ό,τι χειρότερο έχω φάει στη ζωή μου. Και τα χίλια. Και τα χίλια μου. Δεν μπορώ να μιλήσω, ποτέ. Βαγγελάκη τα ξανά τρώγες? Όχι ρε μαλάκα, πες καλά. Μάικ τα ξανά τρώγες? Ποιο λόγο, εντάξει. Τα ξανά τρώγες? Δεν πεθαίνεις ρε φίλε, αλλά είναι καυτέρα. Τα ξανά τρώγες? Δεν μ' αρέσουν κιόλας. Πρόσωπο δεν αλλάζει. Όποιος έχει το επί 6, αυτό ήταν επί 3 φλόρικα. Άμα έχει το επί 6, καλέστε με.